Αρναβούτ ή Αρναούτ. Γιατί? Καλησπέρα. Είμαι ο Γιάννης Οκαριανίδης. Ασχολούμαι και με την ετυμολογία συν της άλλης ή μάλλον πλην της άλλης, καθώς ασχολούμαι με πάρα πολλά θέματα στο κανάλι αυτό. Σήμερα θα αναλύσουμε μαζί για ποιο λόγο οι Τούρκοι αποκαλούν τους Αλβανούς με αυτόν τον όρο. Ένας όρος ο οποίος υπάρχει σε πάρα πολλές περιοχές της Ευρώπης, ακόμα και στην Ελβετία. Υπάρχει επίσης ως επώνυμο Αρναούτης και στην Ελλάδα, Αρναούτογλου. Υπάρχει ως επώνυμο Αρναούτοβιτς μέχρι και στην Ελβετία και πάρα πολλοί κόσμος αναρωτιέται τελικά τι σημαίνει αυτή η λέξη. Τι σημαίνει Αρναούτης. Μείνε μαζί μου. Στο τέλος θα σας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, ακούστε. Αρναούτ, σύμφωνα τουλάχιστον με τους Τούρκους, είναι αυτός ο οποίος έχει αλλάξει πίστη. Εν ολίγης, Αρναούτης σημαίνει ο αλλαξοπιστημένος, αυτός ο οποίος έχει αλλάξει πίστη. Συνέβη αυτό? Προφανώς και συνέβη. Συνέβη προφανώς στον Μεσαίωνα με τους Αλβανούς, όταν υπήρχε φυσικά Οθωμανική κυριαρχία, και υπάρχει αυτή η θεωρία πως οι Αλβανοί κάποια στιγμή ασπάστηκαν το Ισλάμ και αποδέχτηκαν την θρησκεία του Μωάμεθ. Τώρα, καθόμουν όπως πάντα και λίγο ροκάνιζα, αν θέλετε, τις ενέργειες στον κεφάλου μου και μου προκάλεσε πολύ μεγάλη εντύπωση το εξής. Ξέρουμε φυσικά όλοι ότι η περιοχή της Αλβανίας, έτσι, κάνει φυσικά διαφορά ένα λάμδα ανάμεσα στο Αλμπένια, το οποίο μάλλον είναι λατινικής προέλευσης, Άλμπα, εντάξει, λευκός, Άλμπα, Αλμπίνο, Άλμπους, Αλμπένια, και το μπέρδεμα με το ρο, Αρμπένια, Αρβανία, Άρβανον, το έχουμε? Πολύ ωραία. Ένα λοιπόν λάμδα και ένα ρο είναι που κάνουν την ουσιαστική διαφορά, αλλά δεν έχω τελειώσει. Αυτό που θα ακούσετε τώρα είναι κάτι προφανώς που πάρα πολλοί κόσμος το έχει σκεφτεί, αλλά μάλλον κανείς δεν έβαλε το μυαλό του να δουλέψει όπως το βάλα εγώ. Ακούστε. Γιατί το λέω? Αρναβούτ, που λένε οι Τούρκοι τους Αλβανούς, είναι ουσιαστικά η λέξη Αρβανίτης, Αρβανούτ. Τι έχουν κάνει δηλαδή? Έχουν πάρει τη λέξη Αρβανίτης, που ουσιαστικά θα έπρεπε να λέγεται Αρβανούτ, και την έχουν αλλάξει θέση τα σύμφωνα και από Αρβανούτ την κάνανε Αρναβούτ. Το έχουμε? Είναι τρομερό αυτό το πράγμα, δεν υπάρχει. Έχουν κάνει δηλαδή μία μετατόπιση σε κάποια σύμφωνα της λέξης, ενώ θα έπρεπε λοιπόν να λέγονται Αρβανούτ, οι Αλβανοί, Αρβανούτ, Αρβανίτες, κατέληξαν τελικά να ονομαστούν Αρναβούτ από τους Τούρκους, που ουσιαστικά, όπως καταλαβαίνετε, σημαίνει Αρβανίτες, η χώρα των Αρβανιτών. Και αυτό πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο θα εντυπωσιάσει πάρα πολύ, και πιστεύω ότι όσοι από εσάς είστε Αλβανοί και όσοι από εσάς είστε και Αρβανίτες, θα κάνετε κοινοποίηση για αυτό το βίντεο και φαντάζομαι θα το δείξετε και στους φίλους σας. Να δούμε τι γνώμη έχουν αυτοί. Τα σχόλια θα τα έχω ανοιχτά, δεν έχω θέμα. Λοιπόν, και θα περιμένω πάρα πολύ insight, αυτό που λένε δηλαδή οι Αμερικανοί, την γνώμη σας για αυτήν την άκρος εύκολη, θα λέγα, υπόθεση, ότι δηλαδή οι Τούρκοι αποκαλούν τους Αλβανούς Αρβανίτες ουσιαστικά, όχι απλά και μόνο επειδή αλλαξοπίστησαν, αλλά προφανώς επειδή δεν μπορούσαν να προφέρουν το Αρβανούτ εύκολα, Αρβανούτ, Αρβανίτης. Και τι έκαναν? Πήραν λοιπόν τη λέξη Αρβανούτ και την έκαναν αλλαγή τα σύμφωνα και από Αρβανούτ έγινε Αρναβούτ. Τόσο απλά. Βλέπετε πώς δουλεύει το πράγμα? Είναι τόσο απλή η ετυμολόγηση των λέξεων, και όπως είχαν αποδείξει σε προηγούμενο βίντεο, το οποίο υπάρχει διαθέσιμο στο κανάλι, οι Άγγλοι είχαν πάρει την λέξη Άδης και από την λέξη Άδης δημιούργησαν το Hades, δηλαδή το κάνανε hide και hidden, που σημαίνει ουσιαστικά κρύβομαι και κρυμμένος. Γιατί και ο θεός Άδης ήταν ο κρυμμένος αόρατος θεός από το ελληνικό πάνθεο. Πόσο τέλειο μπορεί να είναι αυτό? Έτσι. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, θα περιμένω οπωσδήποτε
την γνώμη σας, να μου γράψετε στα σχόλια από πού καταρχάς με παρακολουθείτε και φυσικά αν σας ενδιαφέρει η ετυμολόγηση των λέξεων, πιστεύω ότι στο συγκεκριμένο δεν πέφτω έξω, μάλλον έτσι πρέπει να είναι, ότι δηλαδή πήραν οι Τούρκοι το Αρβανούτ και το κάναν Αρναβούτ και σήμερα ακόμα έτσι λέγονται. Και εδώ ακριβώς είναι που εσφαλμένα λένε πως ο Εκίν Ουζούνλαρ, ο οποίος είναι ποντιακής καταγωγής τραγουδιστής στην Τουρκία, λένε πως ο πατέρας του ήταν, λέει, ακούστε, ήταν, λέει, Αρναούτης. Αλλά ο πατέρας του δεν ήταν Αρναούτης επειδή καταγόταν από την Αλβανία και Αρβανίτης. Όχι, ο πατέρας του Εκίν Ουζούνλαρ ήταν ουσιαστικά Αρναούτης γιατί ήταν αλλαξοπιστημένος. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει πως και ο Ταγίπ Ερντογάν, η οικογένεια του που είναι ποντιακής καταγωγής, είναι επίσης ένας Αρναούτης. Γιατί ο παππούς του είχε πει δεν έχει σημασία εμείς τι ήμασταν Έλληνες, γιατί ήμασταν Έλληνες, αυτό εννοούσε, αλλά αλλαξοπιστήσαμε και γίναμε τι, Αρναούτιδες. Κάντε όλοι από ένα like αν το βίντεο σας άρεσε, εγγραφή φυσικά στο κανάλι και εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους και όπως σας είπα και πριν, θα περιμένω τα σχόλια σας από πού με βλέπετε και φυσικά τι εκπομπές θέλετε να ανεβάζω στο κανάλι και ποιες είναι οι αγαπημένες σας εκπομπές που κάνει ο Θετικός και το κανάλι της Θετικής Ντοπαμίνης. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια σε όλους, να είστε καλά. Σας χαιρετώ από το όμορφο χωριό μου. Καλή συνέχεια, γεια σας.